Έλα ρε μαλάκα. Έλα ρε. Έλα. Τώρα δεν είναι το έχεις. Έλα, αλλά θα εκεί σου, έλα εδώ. Πάρε το, θα γράφει τώρα, θα γράφει. Έλα, πάω κάτω, δεν φέρνει. Έλα, κάτσε. Έλα, κράβα εσύ να... Έλα διαγωνιζόμενε. Από μακριά. Λοιπόν. Εκεί στροφές εσύ. Πάρε τα μέσα χέρια. Βάρ' το κι άλλο. Κι άλλο, βάρ' το. Έλα. Βάρ' και το άλλο. Κάπου εκεί, από εδώ, εκεί αυτή. Βάρ' το μέσα, βαθιά. Βάλτε και... Έλα που θα σου στείλω. Βάλτε μέσα ρε μαλάκα. Πατάει άλλο ρε. Άστο ρε, διάολε. Μην τα βγάζεις εσύ, να βγάζεις εσύ ρε. Μπήκε στην πλούζα ρε. Κάτσε ρε. Άι, αμέσως. Βάζει το ποδόσφαιρο. Όχι, μην κουνιείς. Νίκο, άστο. Εκεί, όπα. Δώσε μπάβρο. Σκύψε. Πήγαινε. Σκύψε ρε. Να το κολλήσω. Σκύψε κάτω το κεφάλι κάτω. Περίμενε. Δεν πειράζει, μαλάκα. Γίνονται να του κάνεις το σώμα. Άστονε ρε. Κάπου τη γραφή, πάρ' το βάλει, κάπου το λιόλι. Το χέρι μου ρε. Το τζούζι ρε μαλάκα. Δίνω κατά λίγο. Όχι, άσχημα, κάνε. Ηρέμησε. Κάνετε πάνω κάτω να το κάνει. Ηρέμησε. Κάτω βάλω τον ρε. Όχι. Μα. Έλα, γίνα το μέσα. Γιατί, να κάτσει. Να του κάνουμε λίγο του παπάνα. Έτσι δεν πάει ρε. Το θέμα είναι να κάνεις μπάλα. Έλα, κάνε μπάλα. Βγάλω το. Νίκο. Περίμενε, άστο. Τι. Πονάει το πόδι μου, ρε. Βγάλω το δεινό. Τι έπαθες. Πες μας τι έπαθες. Γίνεσαι. Ναι ρε, τι έπαθες καφέ.